Καλή σας μέρα. Κυρία εκπρόσωπε της Δημάρχου μας, Χιώτη Κορίνα Πρασά. Κυρία Δρακονάκη, Πρόεδρε του Νομικού Προσώπου Δημοτική Κοινωνική Αλληλεγγύη. Κυρία Αυλονίτου, Διευθύντρια του Νομικού Προσώπου και Δημοτική Κοινωνική Αλληλεγγύη. Καλώς ήρθατε. Κυρίες και κύριοι, ως Πρόεδρος του Σωματείου Φίλοι Παιδόπολης Άγιος Γεώργιος Καβάλας, σας καλωσορίζω στην ημερίδα μας «Παιδιά μιας διαχρονικής κρίσης» και σας ευχαριστώ για τη συμμετοχή σας. Ευχαριστώ πολύ τους 9 κορυφαίους εισηγητές που με χαρά ήρθαν από όλη την Ελλάδα για να μας μεταφέρουν καλές πρακτικές και εμπειρίες σχετικά με την κοινωνική φροντίδα ανηλίκων. Ευχαριστώ ιδιαίτερα από το ακροατήριό μας αυτούς που ήρθαν από άλλους νομούς για να παρακολουθήσουν αυτή την πολύ σημαντική ημερίδα από τη Λάρισα, την Κοζάνη, τη Θεσσαλονίκη, τη Δράμα, την Ξάνθη και την Κομοτηνή. Για το Σωματείο Φίλοι Παιδόπολης Άγιος Γεώργιος Καβάλας, προτεραιότητα είναι τα παιδιά. Για εμάς όλα τα παιδιά του κόσμου είναι παιδιά μας. Ο Γιώργος Κόρτζακ έλεγε ότι τα παιδιά είναι οι πολίτες του σήμερα και όχι του αύριο. Πρέπει να κάνουμε ό,τι μπορούμε για αυτά σήμερα. Σύμφωνα με μια έρευνα που έγινε στην Ελλάδα το 2014, εντοπίστηκαν 85 ιδρύματα για παιδιά, τα περισσότερα από τα οποία είναι ιδιωτικά, το 1/3 είναι δημόσια, στα οποία στεγάζονται 2.900 παιδιά και ενήλικες μαζί. Ενώ 900 είναι παιδιά με αναπηρίες. Ένας από τους βασικούς στόχους του Σωματείου Φίλοι Παιδόπολης Άγιος Γεωργίος Καβάλας, που ιδρύθηκε το 2011, είναι η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση όσο δυνατόν περισσότερων πολιτών για θέματα κοινωνικής προστασίας ανηλίκων. Έρευνες 80 ετών και πλέον έχουν αποδείξει τις αρνητικές συνέπειες που προκαλεί στα παιδιά ο μακρόχρονιος εγκλεισμός σε ιδρύματα παιδικής προστασίας. Στόχος της παρούσας ημερίδας είναι η μεταφορά της εμπειρίας και των καλών πρακτικών από όλη την Ελλάδα στην πόλη μας και η πληροφόρηση της κοινής γνώμης και των επαγγελματιών που ασχολούνται με παιδιά για σύγχρονους θεσμούς παιδικής προστασίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει αναγνωρίσει τη ζημιά που έχει προκαλέσει ο εγκλεισμός και έχει παίξει καθοριστικό ρόλο στις προσπάθειες για να τερματιστεί αυτή η μορφή προήθαλψης με την εισαγωγή ενός εκ των προτέρων όρου για την κοινωνική ένταξη με προτεραιότητα στη μετάβαση από τα ιδρύματα στην παροχή υπηρεσιών σε επίπεδο τοπικής κοινωνίας. Ενθαρρύνει λοιπόν τα κράτη-μέλη, τα οποία δεν έχουν κάνει ακόμα αυτή τη μετάβαση, να δώσουν προτεραιότητα σε προγράμματα που την υποστηρίζουν. Η Τζον Ρόλινγκ σε ένα άρθρο της Guardian, η συγγραφέας του Harry Potter, θέτει ένα ερώτημα. Δεν νομίζετε ότι είναι πλέον καιρός τα ορφανά να υπάρχουν μόνο στα παραμύθια? Το όραμά μας θα πρέπει να είναι αυτό. Ενός κόσμου στον οποίο όλα τα παιδιά να έχουν την ευκαιρία να μεγαλώσουν σε ένα ασφαλές οικογενειακό περιβάλλον ή όπου αυτό δεν είναι δυνατόν, σε μια μονάδα οικογενειακού τύπου που θα πληρεί όλες τις ανάγκες και θα σέβεται τα δικαιώματά τους και θα διασφαλίζει ότι μπορούν να αξιοποιήσουν τις δυνατότητές τους. Για να επιτευχθεί αυτό θα πρέπει να ενημερωθεί η κοινότητα, αυτό το οποίο κάνουμε σήμερα, ώστε να βοηθηθεί η μετάβαση από την ιδρυματική φροντίδα στην κοινωνική και κοινωνιακού τύπου φροντίδα. Ένα παιδί συσχετίζεται και κατανοεί όπως ένας ενήλικας, μόνο που δεν έχει ακόμα τις ίδιες εμπειρίες, έλεγε ο Γιάννος Κόρτσακ. Από τους κύριους στόχους του Σωματείου Φίλοι Παιδόπολης Άγιος Γεώργιος Καβάλας, Αντώνια, μπορείς βάλει να παίζει το PowerPoint λίγο τώρα? Το έχουμε βάλει αυτό, ναι, εντάξει. Είναι η ευαισθητοποίηση της τοπικής κοινωνίας για θέματα που απασχολούν το Σωματείο. Αυτό θα γίνεται, όπως αναφέρεται στο καταστατικό μας, με την οργάνωση διαλέξεων, ενημέρωση ευαισθητοποίησης του κοινού για τους σκοπούς και τους κάθε φορές στόχους του Σωματείου. Λίγα λόγια θα σας πω, γιατί όπως είπαμε είναι και κάποιοι οι οποίοι είναι έξω από την Καβάλα, από άλλες πόλεις, μας τιμούν με την παρουσία τους, για το κοινωνικό εθελοντικό σωματείο μας. Για μας είναι μια γέφυρα ομαλής κοινωνικοποίησης και αποτελεί το συνδετικό κρίκο μεταξύ του παραρτήματος και της κοινωνίας, υπηρετώντας έτσι την πολιτική των ανοιχτών ιδρυμάτων. Ιδρύθηκε το 2011
από καβαλιώτες οι οποίοι είχαν κάποια σχέση με την Παιδόπολη, είτε ως εργαζόμενοι σε αυτή, είτε ως εθελοντές, είτε και ως ανάδοχοι. Στις 6 Απριλίου, πρόσφατα δηλαδή, δημοσιεύτηκε στο φύλλο εφημερίδας της κυβερνήσεως η πιστοποίηση του σωματείου μας ως φορέα παροχής υπηρεσιών κοινωνικής φροντίδας μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, υπογεγραμμένη στις 9 Μαρτίου από την Υπουργό κυρία Φωτίου. Έχουμε ιστοσελίδα στο διαδίκτυο και στο Facebook. Αριθμούμε σήμερα περί τα 150 μέλη. Επιθυμούνται στη συνένταξή μας όλων των καβαλιτών, στο σωματείο μας όλων των καβαλιτών που ενδιαφέρονται για τα παιδιά μιας διαχρονικής κρίσης. Ό,τι κάνουμε, το κάνουμε προς όφελος των παιδιών. Στο PowerPoint που βλέπετε είναι κάποιες από τις δράσεις μας που πραγματοποιήσουμε στο σωματείο ή σε συνεργασία με άλλους συλλόγους ή και συνανθρώπους μας. Πέραν αυτών, στηρίζουμε οικονομικά τα παιδιά στη μετάβασή τους από το ίδρυμα στην κοινωνία ή στις σπουδές τους. Θεσμοθετήσαμε κίνητρα για περαιτέρω σπουδές μετά το Λύκειο. Η κοινωνία της πόλης μας είναι ιδιαίτερα ευαισθητοποιημένη. Πολλοί είναι αυτοί που προσφέρουν. Τους ευχαριστούμε από καρδιάς. Συνδιοργανώνουμε λοιπόν σήμερα αυτή την ημερίδα με τίτλο «Παιδιά μιας διαχρονικής κρίσης» με το Δήμο Καβάλας, το νομικό πρόσωπο Δημοτική Κοινωνική Αλληλεγγύη Προσχολική Αγωγή Καβάλας. Τους ευχαριστούμε και πρέπει να τονίσω ότι χωρίς αυτούς δεν θα μπορούσαμε να την υλοποιήσουμε. Ευχαριστούμε προσωπικά τη Δήμαρχο κυρία Δήμητρα Τσανάκα και όλα τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου που ομόφωνα ψήφισαν έκριναν αυτή την ημερίδα, την Πρόεδρο Ευαγγελία Δρακονάκη και τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου του Νομικού Προσώπου. Επιπλέον ευχαριστούμε για την υποστήριξη το Ινστιτούτο Βία Στοπ, την Πνοή, το Δικηγορικό Σύλλογο Καβάλας, τον Ιατρικό Σύλλογο Καβάλας, τη Δευτεροβάθμια Εκπαίδευση Καβάλας, την Πρωτοβάθμια Εκπαίδευση Καβάλας, το Σύλλογο Εκπαιδευτικών Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, την ΕΛΜΕ και την ΕΡΤ. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Γιώργο τον Φιλιππίδη για την επιστημονική υποστήριξη και την οργάνωση καθ' όλη την προετοιμασία της ημερίδας. Τα μέλη του ΔΟΥΣΟΥ, του δικού μου βεβαίως, τους εθελοντές του σωματείου μας, την Άνση Ανδρικοπούλου, τη Φωτεινή Καραγιαννίδου, τη Χριστίνα Πρασά, τη Βίκη Σταυρίδου, τις φοιτήτριες που είναι έξω στη γραμματεία, την Ευαγγελία και την Γεωργία, τα μέλη του ΔΟΥΣΟΥ μας, τα οποία αναφέρομαι και είναι η Αντιπρόεδρος η Ελένη Γιάννου, η Γενική Γραμματέας η Κατερίνα Βασιλοπούλου, την Ταμεία μας Όλγα Μάρτου και την υπεύθυνη επικοινωνία μας Θόμη Αγγέλου, η οποία έχει δημιουργήσει και αυτό το σποτ που είδατε στην αρχή και όλο το επικοινωνιακό υλικό μας. Η κοινωνία μας θα πρέπει να αποκτήσει, παρά τα μνημόνια, να αποκτήσει μια σύγχρονη αντίληψη στο πλαίσιο της παιδικής προστασίας, η οποία να σημαίνει στηρίζω τους πιο ευάλωτους, εκείνους που είναι σε κρίση, σε δυσκολία, για να μεγαλώσουν εκείνοι τα παιδιά τους. Και σε όποιες περιπτώσεις αυτό δεν είναι εφικτό, περνάμε στις εναλλακτικές μορφές οικογενειακού τύπου φροντίδας ανηλίκων. Πιστεύουμε ότι κάθε μεγάλη επιτυχία στον κόσμο πραγματοποιείται όταν κάνουμε περισσότερα από ό,τι είμαστε υποχρεωμένοι να κάνουμε. Εύχομαι να αποτελέσει η σημερινή ημερίδα την αρχή για την επίτευξη του οράματός μας. Δηλαδή όλα τα παιδιά να έχουν την ευκαιρία να μεγαλώσουν σε ένα ασφαλές οικογενειακό περιβάλλον. Σας ευχαριστώ. Τώρα, λόγω έχουμε λίγο ένα περιορισμό στον χρόνο, θα ήθελα παρακαλώ την κυρία Χιώτη Κορίνα Πρασά να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Καλημέρα. Καλή επιτυχία. Ευχαριστούμε πολύ. Και άλλα συμπεράσματα που λέμε. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, θα ήθελα εκ μέρους της Δημάρχου Καβάλας, κυρίας Δήμητρας Τσανάκα, που λόγω ανηλυμένων υποχρεώσεων δεν μπορεί να παραβρίσκεται σήμερα, σε αυτή την τόσο σημαντική ημερίδα να συγχαρώ το Σωματείο Φίλοι Παιδόπολης Καβάλας, Άγιος Γεώργιος, το οποίο υπάρχει για να παίρνει τέτοιες πρωτοβουλίες διοργάνωσης όπως και η σημερινή, αλλά υπάρχει επίσης για να στηρίζει το Κέντρο Πρόνοιας Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας Θράκης στην Παιδόπολη Καβάλας, που είναι και τα δικά μας παιδιά. Κυρίες και κύριοι, τα παιδιά αποτελούν το πολυτιμότερο κεφάλαιο για το μέλλον αυτής της χώρας, αλλά και για κάθε χώρας. Για κάθε κοινωνία αποτελούν την ελπίδα
για να κάνουν όλα αυτά που δεν κατάφεραν οι προηγούμενες γενιές ή για να διορθώσουν τα κακώς κείμενα. Βαρύ φορτίο, θα μου πείτε. Γι' αυτό ακριβώς το λόγο οφείλουμε ο καθένας από το δικό του μετερίζει να προσφέρουμε σε αυτά τις συνθήκες εκείνες και τα εφόδια που θα τα καταστήσουν ικανά να γίνουν αγγελιοφόροι ενός καλύτερου αύριο. Οφείλουμε όμως να δώσουμε ακόμη μεγαλύτερη προσοχή ως κοινωνία σε εκείνα τα τρυφερά πλάσματα που βιώνουν συνθήκες ανάρμοστες που αμαυρώνουν την ψυχή και το σώμα τους. Αποτελεί χρέος μας και επιτακτική ανάγκη να θέλουμε να μας αποκαλούν σύγχρονη πολιτισμένη κοινωνία, να εξασφαλίσουμε όλες εκείνες τις δομές που μπορούν να επουλώνουν πληγές, να προσφέρουν κανονικές συνθήκες διαβίωσης και επαγγελματικά εφόδια. Σίγουρα υπάρχουν δομές που στηρίζουν με επιτυχία το δύσκολο αυτό έργο. Οι συνθήκες όμως αλλάζουν συνεχώς. Δυστυχώς προς το χειρότερο λόγω της οικονομικής κρίσης που βιώνουμε, και οι απαιτήσεις αυξάνονται, ενώ δεν πρέπει να ξεχνάμε σε ό,τι και να κάνουμε ότι αντίπαλος του καλού είναι το καλύτερο. Υπό αυτό το πρίσμα θεωρώ άκρως επίκαιρες και απαραίτητες τέτοιου είδους πρωτοβουλίες όπως αυτή σήμερα, που φορείς, διακεκριμένοι επιστήμονες και τεχνοκράτες ενώνουν τις δυνάμεις τους προκειμένου να αναδείξουν ένα τόσο ευαίσθητο και πολύπλευρο θέμα. Καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ την Πρόεδρο της Δημοτικής Κοινωνικής Αλληλεγγύης, που μας στηρίζει όπως είπαμε σημαντικά, την κυρία Δρακονάκη, για ένα χαιρετισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Πρόεδρε. Να σας καλωσορίσω και εγώ. Δεν θα πω πολλά πράγματα. Με έχει καλύψει η Αντιδήμαρχος προηγουμένως. Δεν υπήρχε περίπτωση όταν είχαμε μια επαφή με τον Πρόεδρο του Σωματείου και με ενημέρωση για την οργάνωση αυτής της ημερίδας να μην μπορούμε να βρούμε τρόπο να συμμετέχουμε εμείς και να συνδιοργανώσουμε την ημερίδα αυτή. Άλλωστε, κοινωνική αλληλεγγύη και προσχολική αγωγή Καβάλας είναι ο τίτλος του νομικού μας προσώπου. Έχουμε στην αγκαλιά μας τις ευαίσθητες κοινωνικές ομάδες, τα μικρά και τα μεγάλα παιδιά. Οπότε, εκείνο που θα ήθελα μόνο να πω είναι σας ευχαριστώ για την παρουσία σας. Καλώς ήρθατε οι ομιλητές εκτός πόλης. Βλέπω πρόσωπα τα οποία μας τιμούν με την παρουσία τους και την επιστημονικότητά τους για πολλαπλή φορά. Αλλά μην ξεχάσω να ευχαριστήσω και τους δικούς μας επιστήμονες στις δικές μας πόλεις, οι οποίοι συμμετέχουν με μεγάλη χαρά σε αυτήν την ημερίδα. Χαιρετίζω λοιπόν την ημερίδα. Καλή αρχή και καλή επιτυχία. Νομίζω ότι επειδή θέλουμε να έχουμε αρκετό χρόνο σε συζητήσεις, ερωτήσεις, αφού ακούσουμε βέβαια πρώτα τους συγητές μας, θα ήθελα έτσι να ξεκινήσουμε το πρώτο πάνελ με συντονίτρια την κυρία Μαρίνα Φιλιππίδου, η οποία είναι δικηγόρος, κατέχει μάστερ και βεβαίως ήταν και η πρώην πρόεδρος του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Περιφέρειας Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Κυρία Φιλιππίδου, ξεκινήστε.